Είμαστε live, περιμένουμε Καλώς. να μπει και ο καλεσμένος μας σήμερα. Φίλε, τρομερή ανάπτυξη ρε φίλε. Παναγί, Καλώς. σε πολλά Φίλε, καλά. τόσο και με έναν πικελέντου. Εντάξει, έκανα πόθηκια σήμερα. Κάνουμε ένα post down λαλείς. Αν μπορείς να πάει. Σας είπα να φορήσουμε τις φανέλες ρε. Φίλε, εγώ φόρεσα να μην. Άστηκε. Πού είναι τον τούτο ρε. Χαλασμένος του. Φίλε, να μας πεις το. Για ποιον μιλούμε. Ναι, μην πείτε για ποιον μιλούμε. Να πούμε, Ε, Το θέμα να είναι μας πεις το. αυτό. Ένα το μπει και ο θέμα είναι να Λεωνίδας μπει μετά. πιο τέτοιος να μας το δεις. Να μπει ο καλεσμένος. Ναι. Ρε, τρώεις πατήχα, είναι που τρώεις. Ο Στέλιος. Ρε, να σας πω, κόλπα μου, ρε, δεν μπορώ να μη συζητάμε. Δεν το θέλεις. Έλα ρε. Λίγο πατάτα, λίγο πατάτα. Α. Μίλος Σάρτσεφ. Ο Μίλος Σάρτσεφ της Κύπρου. Αν έρθει τον κοντά μου ο Σάμσον, να έχει 3 Ολυμπία τώρα. Α, είδε το guest posing που κάμε ο Σαμσόν. Εγώ δεν το είδα. Εγώ. Αν πολύ Για, ωραίο. για πίξ. Ω, δεν μου γράφει για με. Λέω, ποιον παλαβόν έφεραμε πάλι. Απ, Πού Ω, στο καλά. Λεωνίδα, ναι, Μπράβο. βέβαια. Πού Έλα, έβρε έλα, δίκας έλα, το Ας το σου πω φίλε. πάει. γιατί άρχισε. Ας σου πω γιατί Είσαστε άρχισε. λίγοι. Οκ, από τα παράκια και κάνουν πλάγιες εκτάσεις από Πάριους Αύγουστου. Και push-ups, και push-ups. όχι ρε. Λέω, έβγαλα μια φώτο εδώ πέρα, να δω πώς φαίνομαι. Να ξέρω να φαίνομαι καλό στην κάμερα. Πάμε πολλά. Ω, μαλάκα. Ποιος είμαι, Τεστάρε το, αντρόπης που είμαι, α. πώς είμαι έτσι. Τι Λοιπόν, κάνετε. έχουμε 40 λεπτά. Ωραία, περίμενε. Αγοράζεις Να χρόνο. βάλω μια μικρόφωνο και τέτοια να ακούω headphones. Για να ακούγεσαι σεξι. Σκέφτου να ξυπνάς και να είσαι ο Λέο Αμφ. Σκέψου να ξεχάσει να σου λέω άφαλα, αλήθεια, να σου λες, μαλάκα, είμαι εγώ. Λοιπόν, επίσημα ξεκινά το podcast. Θέλουμε να καλωσορίσουμε το δεύτερο μας καλεσμένο, τον Λεωνίδα Αμφιλόχιο. Να χειροκροτήμα. Καλησπέρα, μαγκές. Λοιπόν, Εδώ σου χειροκροτήματα. Λεωνίδα, θέλουμε σε ένα λεπτό να μας πεις ποιος είσαι. Λοιπόν, είμαι ο Λεωνίδας ή Δεν περνά αλλιώς την λέω παιχνίδι. Αμφ και ο αγαπημένος άνθρωπος του Ανδρέα στη γη. Ε, είμαι online coach. Ασχολούμαι με το bodybuilding τα τελευταία 2-2,5 χρόνια πριν έκανα powerlifting. Ε, πλέον ασχολούμαι καθαρά με το κομμάτι του online coaching μόνο και για lifestyle αθλητές και για παιδιά που κατεβαίνουν στους αγώνες. Αυτά. Ωραία. Και με Λοιπόν, θέλουν όλες οι Κύπριες. λοιπόν, αφού είστε για ο καλεσμένος μας, έχω να πω δύο πράγματα. Ε, τις φανέλες που έχουμε για τους αγώνες, τούτες, έχουμε ακόμα κάποια κομμάτια. Όποιος θέλει να μας στείλει μήνυμα, είτε με έναν είτε τον Ανδρέα, για να πιάσει φανέλα. Έλεια τα κομμάτια. Ο Ανδρέας, ξέρετε, το Instagram του Άντριου Χρήστου και εμένα Χάρης.cv στο Instagram. Το πρώτο και το δεύτερο είναι να ανακοινώσω ότι όποιος θέλει που το κοινό μας και από τα 5 άτομα που θεωρούν το podcast μας μπορεί, μπορεί να μας γράψει κάτω στα σχόλια στο YouTube. Θέλω να έρθω καλεσμένο στο podcast και έναν άτομο κάθε μήνα θα έρχεται καλεσμένο στο podcast μας να συζητούμε μαζί του το που κάνουμε και εμείς τώρα, αλλά να έχουμε και κάποιον που το κοινό μας έξτρα, όποιος θέλει πραγματικά να μας γράψει κάτω στα σχόλια και μια φορά το μήνα θα έρχεται έναν άτομο. Λοιπόν, Τούτο να αποφάσισες το μόνος σου. εγώ είμαι ο host. Σωστός. Χώστε, Δεν δικαιούται. μας πέφτυλος. Σωστός. Όχι. Έχεις δίκιο. Λοιπόν, σήμερα το θέμα μας, Λεωνίδα, δεν ήξερα ούτε τα παιδιά το θέμα μας. Να το ανακοινώσω τώρα που είσαι εσύ. Έχω το γραμμένο δαμέ. Λοιπόν, το θέμα μας σήμερα είναι η συνταγή για τα cookies του Ζορπά. Λάθος, λάθος. Αν τη μάθει ο Λεωνίδας, την εκάτσα να πάρω. Αν τη μάθω τη συνταγή θα γίνω κατευθείαν 140 κιλά. Ο Ζορπάς είναι θέμα. Λοιπόν, εγώ εγνώρισα τον Λεωνίδα πέρσι πριν ένα χρόνο και ήταν αρκετά μεγάλος. Ήταν περίπου στα 102-103 κιλά από ό,τι θυμούμαι. Και ο Λεωνίδας
έδειξε μου μια φωτογραφία από τους αγώνες που είχε κάνει πριν ένα χρόνο, δηλαδή το 20, έγνωσα τον το 23, ή έδειξε μου μια φωτογραφία που το 2022. Η ανάπτυξη που είχε και η πρόοδος σε ένα χρόνο ήταν, θεώρησα, δραματική. Νομίζω δεν την είδα σε κανέναν άλλον άνθρωπο. Ήταν, νομίζω, ήταν πραγματικά κάτι που με ενθουσιάσε πάρα πολλά. Και έτσι το θέμα μας σήμερα θα είναι καθαρά η μυϊκή ανάπτυξη. Του Τι Λεωνίδα. έκαμες του Λεωνίδα, τι έκαμες, τι συνήθειες άλλαξες στην προπόνηση σου, στη διατροφή σου, στο lifestyle σου γενικά, γιατί ούλοι τρώτε εκτός εγώ ρε μαλάκες. Εγώ είχα ένα Δυστυχώς. μάφιν είχα αφήσει. Δυστυχώς. Μάφλιν. Ναι, Μάφιν, πριλέξ. Εγώ μόλις εδέγιωσα. τέλεια. Λοιπόν, και θέλουμε να μας πεις σε Τελείως. αυτό ένα χρόνο που το 22 στο 23 τι άλλαξες για να φτάσεις σε τούντα επίπεδα όχι μυϊκότητας. Τόσο ραγδαία αύξηση της, της προόδου σου. Λοιπόν, αρχικά το δείξω από την αρχή. Εγώ πριν παίξω τους αγώνες μου του bodybuilding δεν είχα κάνει ποτέ σωστό off-season στη ζωή μου. Δεν είχα σπρώξει ποτέ για να βάλω μυϊκή μάζα. Αυτό που έκανα ήταν προπόνηση τύπου powerlifting, γιατί πάντα αυτό μου άρεσε, να σηκώνω κιλά. Και όταν έπαιξα τον πρώτο μου αγώνα, τον Απρίλιο του 22, πήρα ένα διάλειμμα ένα μήνα και είπα: «Οκ, το έκανες, δες τι θες να κάνεις», γιατί δεν ήξερα αν θέλω να ξανακάνω αγώνες powerlifting, γιατί μπορεί να έκανα powerlifting, αλλά και coaching έκανα σε άτομα τα οποία ασχολούνται με τη μυϊκή ανάπτυξη και εγώ ο ίδιος δεν παρακολουθούσα powerlifters αλλά bodybuilders. Οπότε πήρα ένα διάλειμμα και το Μάιο λέω πάμε να κάνουμε bodybuilding. Έτσι απλά. Και Μάιο του 22. ναι, και γενικά ήμουνα πολύ απίθαρχος. Δεν έκανα διατροφή. Αυτό που έκανα ήταν έκανα ένα diet με μάκρος. Μετά μπορεί να τρώγα το βράδυ κάτι. Μπορεί να ξενύχτωσα πάρα πολύ. Το πρωί, επειδή είχα φάει το προηγούμενο βράδυ και δεν είχα ρούσει να φάω το πρωί, μπορεί να μην τρώω το πρωί, να τρώω κάτι μετά. Να μάζευα τα μάκρο σε ένα γεύμα. Και λέω, ποιο είναι ο μόνο τρόπο να το κάνει αυτό? Α, πε, Αντρέα. Ερώτηση. Αυτά τα έκανες πριν τον αγώνα εννοείς ή μετά όταν είχες τελειώσει? Πριν τον αγώνα του powerlifting αυτό έκανα. Ναι, ναι, ναι. Πριν μπεις, πάμε και Ναι, κάνουμε. στο ένα μήνα που πήρα κενό από τον Απρίλιο μέχρι τον Μάιο, ό,τι θα κάνω δεν έκανα τίποτα. Μμμ. Τον αγώνα του. Οκ. Τον αγώνα του powerlifting. Και μετά λέω, ποιο είναι ο πιο. Μπορεί να μην είναι ο πιο optimal τρόπος, αλλά ποιο θα είναι ο πιο aggressive τρόπος να μάθω τα principles του bodybuilding, να κάνω αγώνα bodybuilding. Ήταν πολύ aggressive, ήταν 0%, γιατί όταν πιάνεις έναν άνθρωπο, ρε παιδί μου, και τον πιάνεις από την αρχή ώστε να μάθει λίγο συνήθειες, να έχει ένα structure, να κοιμάται λίγο νωρίτερα, είναι το καλύτερο. Αλλά επειδή ξέρω εμένα, δεν δουλεύει σε μένα αυτό. All or nothing. Μπήκες. Μπήκα καρφί μέσα. Και τώρα είσαι σε ηλικία, όχι τώρα, τότε που μας μιλάς, είσαι σε ηλικία. Τότε ήμουνα σε ηλικία μόλις είχα γίνει 23. Οκ. Τώρα είμαι 25. Και ξεκινάμε να κάνουμε Οπότε Χωρίς off-season, χωρίς τίποτα. τίποτα. Μηδέν. Ό,τι είχε πάρει το σώμα μου από squat, bench, deadlift και μερικά accessories. Δηλαδή λίγο RDL, λίγο ένα machine πάγκου. Βασικά πιο πολύ να κάνω με dumbbells. Μπορεί να κάνω incline dumbbell press, flat dumbbell press, λίγα laterals. Bicep, triceps βαριόμουν, δεν έκανα. Και γυρνάμε σε ένα σημείο που αρχίζω και παίρνω το mentality μπροστά. Σταματάω να δουλεύω βράδυ, γιατί δούλευα βράδυ σεζόν Μάιο με Σεπτέμβρη, έκανα πόρτα. Και φτιάχνω τον ύπνο μου, αρχίζω κοιμάμαι τότε 11 η ώρα, ξύπναγα 7 γιατί ήμουνα λόγω του prep. Είχα άστα το ύπνο, οπότε από το 11 η ώρα ήμουνα τάβλα στο κρεβάτι. Και άρχισα να ακολουθώ ένα meal plan, με προπονητή τότε, το οποίο ήταν για να οδεύσω προς τη σκηνή. Παρ' όλα αυτά είχα πολλά ups and downs, δηλαδή έκανα πάρα πολύ binge eating μέσα στο prep. Θα μπορούσα να ήμουν πολύ καλύτερος πάνω στη σκηνή, αλλά δεν το παράτησα και παρ' όλα αυτά είχα, πιστεύω, επειδή έχει δει και ο Ανδρέας και στις φωτογραφίες, είχα ένα condition
σκηνικής παρουσίας καλό. Μπορεί να μην είχα την τρελή μυϊκότητα, ήμουν 84 κιλά, αλλά είχα ένα παρουσιαστικό που λες, OK, έχει condition στη σκηνή πάνω. Ειδικά για first timer δεν ήταν καθόλου άσχημο, ναι. Συγκριτικά με πολλούς first timers που βλέπω σήμερα, πιστεύω πως. Ναι, Μμμ. όχι για να πάρω τον εαυτό μου ότι είναι οι άλλοι χειρότεροι, άρα εγώ είμαι καλύτερος, να το παίξουμε έτσι, αλλά για first timers όντως ήταν Και, καλό. και εξαρτάται και τι first timer, γιατί μπορεί ο άλλος να είναι first timer, αλλά να έχει και 10 χρόνια προπόνησης πάνω του. Εσύ είχες 1 χρόνο προπόνησης υπερτροφίας και αν. Πόσο ήταν το Όχι, prep? Ούτε δεν καν είχα. υπερτροφία. Ούτε καν, ούτε Είχα καν, ούτε καν. καθόλου, τίποτα. Ό,τι Ναι, ήταν από το να δυναμώνω στις βασικές ασκήσεις ναι. και κρατάμε αυτό για μετά. Από εκεί πέρα πήρα λίγο το μοτίβο του progressive overload. Με βοήθησε πολύ το powerlifting σε αυτό. Έρχεται η ώρα να παίζουμε τον αγώνα. Δεν θα πω πολλά για τα ups and downs, γιατί είχα Πότε κάποιες ήταν, μέρες. τι μήνα ήταν. Ήταν 17 Σεπτεμβρίου του 22. Και Απρίλη έκανες αγώνα powerlifting, ένα μήνα break, προετοιμασία Α, για bodybuilding Σεπτέμβρη. ναι, που 2 εβδομάδες ήμουνα στο εξωτερικό για ένα παγκόσμιο διαγωνισμό μορφιάς, ρε παιδί μου, που είχα χάσει τις βαλίτσες μου και ήμουνα χωρίς gear, χωρίς τίποτα. Και μοντέλο. Ναι, τότε ναι, τώρα είμαι πολύ βαρύς για να το κάνω αυτό. Και πες, Έχει όριο κιλών το συγκεκριμένο. όχι ρε φίλε, αλλά σκέψου το σταυρουλάκι να πάει να κάνει το μοντέλο τώρα. Σωστός, ναι. Παίζω τον αγώνα, λοιπόν, μου πήρε μια περίοδος μετά τον αγώνα γιατί δεν είχα πάρα πολύ ψηθεί στο κομμάτι του να κάνω diet και λοιπά, που με πιάνει ένα ακραίο binging. Πήρα πολύ βάρος πάνω μου, που δεν ήταν καλό, αλλά ξεκίνησα off-season με περίπου θερμίδες, λίγο ήμουν στη συντήρηση κάπου στον καιρό και έβλεπα να κάνω ένα body recomposition απλά επειδή έτρωγα ένα σωστό meal plan, έκανα προπόνηση σωστά με αντιστάσεις, δεν ανέβαινε το βάρος μου, αλλά ήμουνα 95 κιλά, 96 κιλά και έβλεπες το condition σιγά σιγά να επανέρχεται. Και από εκεί πέρα άρχισα να το πηγαίνω, άρχισα να βλέπω λίγο πώς μπορώ να μεγαλώσω, πώς μπορώ να δημιουργήσω σε μου ένα ερέθισμα, πώς μπορώ να πάρω το 100% από αυτό και να το σπρώξω πάρα πολύ. Οπότε, φεύγοντας από το κομμάτι του powerlifting, αλλά κρατώντας καλά principles, όπως το ότι πρέπει να δυναμώσω στοιχεία άσκηση, γιατί έχω 2-3 set, οπότε και αυτό το έχω πάλι σε 10 μέρες, τα συγκεκριμένα δεν με παίρνει να μην παλέψω για να μεγαλώσω. Αυτό που μου έδωσε τη μεγαλύτερη υπερτροφία ήταν το να πιέζομαι πάρα πολύ να προοδεύσω no matter what, που ήταν και λίγο counterproductive, γιατί κάποιες φορές μπορεί να έπρεπε να νικήσω ένα rep ή να βάλω μισό κιλό και να χάλαγα λίγο το φόρ μου, που αργότερα down the road κατάλαβα ότι πρέπει να υπάρχει εκεί πέρα μια μικρή ισορροπία στο να έχεις progression μεν, αλλά να μην θυσιάζεις το form σου για sloppy reps, γιατί στο επόμενο set σου μπορεί να έχεις χάσει αρκετή ενέργεια για να πάρεις αυτά τα 2-3 sloppy reps και να είναι χειρότερο εις βάθος χρόνου στην προπόνηση και για τους τραυματισμούς. Και με βοήθησε πάρα πολύ το να μπορέσω να είμαι consistent με το να σπρώχνω το φαγητό μου συνέχεια προς τα πάνω, χωρίς να πω, εντάξει, δεν έγινε κάτι, τώρα δεν έχω όρεξη να φάω αυτό το γεύμα, όπως ήταν παραδείγματος στο powerlifting τότε. Ενώ matter what έπρεπε απλά να πιέσω και να βάλω σε priority, ρε παιδί μου, την ξεκούρασή μου. Είχα πολύ καλό response σε αυτό, μαζί με ό,τι άλλο συνεπάγεται, ρε παιδί μου, στο assistance. Ε, Αυτά σε γενικές γραμμές. Αυτό πιστεύω ότι έπαιξε το πιο καθοριστικό ρόλο. Η αλλαγή στο να δω ότι 1, 2, 3, 4 πράγματα, αν δεν τα κάνω στο 100%, δεν θα πάρω το 100%. Αυτό. Τι σε βοήθησε να αλλάξεις όλα αυτά. Ποιος, ο προπονητής Μμμ, σου. Ήταν τότε, όταν είχα ξεκινήσει με τον προπονητή μου, που ήταν για μένα στην αρχή είδωλο, προσπαθούσα να κάνω mimic πράγματα που κάνει αυτός. Μπορεί να μην ήμουν τέλειος, αλλά σίγουρα ήμουν πολύ καλύτερος από τις βέσεις μου συνήθειες. Και το να χτίσεις συνήθειες γενικά είναι αυτό που θα σας σπρώξει πιο πέρα. Προσπάθησε να σου το μεταδώσει ο ίδιος. Όχι τόσο πολύ ο ίδιος, απλά έβλεπα έναν άνθρωπο τον οποίο τότε θαύμαζα και έλεγα «Wow, πρέπει να κάνεις ό,τι χρειάζεται για να φτάσεις σε ένα χ σημείο». Και Μπορούμε να επίσης πούμε ποιος είναι. ε? Μπορούμε να πούμε ποιος είναι. Ναι. Ήταν τότε ο Κούμπα που είχε ο Ανδρέας.
που δουλέψαμε μαζί 2 χρόνια και έβαλα σοβαρή μάζα πάνω μου, γιατί ήταν ο πρώτος άνθρωπος που κάναμε μαζί κάτι όντως σοβαρό, γιατί ό,τι έκανα στο παρελθόν ήταν κάτι που θα μπορούσε να κάνει κάποιος lifestyle, ρε παιδί μου, να το πω και έτσι. Οπότε με τη βοήθειά του και εμένα να κάνω αντιχείρηση στο πλάνο όσο πιο πολύ μπορούσα, με έσπαξε αρκετά. Δεν σου λέω ότι ήμουνα τέλειος πάντα, αλλά πάλευα να γίνομαι μήνα με το μήνα καλύτερος. Θυμάμαι. Θεωρείς, λέω, Όχι, έλα, όχι. έλα. Μίλα, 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 μίλα. Τι που ήθελα να ρωτήσω εγώ, θεωρείς ότι έπαιξε καθοριστικό ρόλο ο ρόλος ενός ειδόλου, ας το πούμε, ενός προπονητή και του συγκεκριμένου προπονητή κατ' επέκταση, ή θεωρείς ότι θα μπορούσε να γίνει και με κάποιον άλλον η συγκεκριμένη πρόοδος? Θα μπορούσε να γίνει και με κάποιον άλλον συγκεκριμένη πρόοδος και κατ' εμέ υπήρχαν πράγματα τα οποία πιστεύω με κράταγαν πίσω. Μπορεί να είχα πολύ δυνατή πρόοδο, αλλά πιστεύω ότι θα υπήρχαν πράγματα τα οποία θα μπορούσαν να με σπρώξουν και λίγο παραπάνω. Για Που δεν παράδειγμα, Για παράδειγμα, δεν δοκιμάσαμε πράγματα τα οποία πιστεύω ότι θα μπορούσαν να με σπρώξουν πιο πέρα, όπως το να είμαι υπερβολικά lean σε off-season μου και να μην παίρνω φαγητό παραπάνω, ενώ η προπόνησή μου δεν τραβάει. Δηλαδή, υπήρχαν φορές που έλεγα δεν βγαίνει η προπόνησή μου και ενώ είχα καλό ύπνο, έπαιρνα κάτι απαντήσεις του στυλ, πες μου τι κάνεις λάθος με τον ύπνο σου, ή που είναι μαθηματικά, δεν είχε κάποια σχέση αυτό με το ότι εγώ δεν τραβάω στην προπόνηση και βλέπω τον εαυτό μου να γίνεται tighter ενώ σπρώχνω κιλά. ναι. Και κάποια άλλα πράγματα τα οποία είναι λίγο πιστεύω σε αμέλεια του προπονητή στην πορεία και ήταν και ο λόγος που έφυγα, αλλά δεν θέλω να συζητήσω κάτι τέτοιο γιατί δεν θέλω να πω άσχημα πράγματα για άνθρωπο που έχουμε δουλέψει όντως καλά μαζί, ρε παιδί μου. Το ότι ήταν, Μμμ. επειδή θυμάμαι ότι μας έλεγες ότι ήταν αυστηρός μαζί σου. Όχι, Πιστεύεις με όλους είναι αυστηρός. Με όλους είναι αυστηρός. Με όλους είναι έτσι, ναι. ότι είναι Πρέπει να ένας είσαι αυστηρός. αυστηρός προπονητής? Θεωρείς ότι σε βοήθησε? Με βοήθησε. Λοιπόν, αυτό θα το σου πω ότι είναι λίγο μαχαίρι. Δηλαδή, σε ένα σημείο σε σπρώχνει πάνω, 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 πάνω. Όταν όμως το αυστηρό δεν έχει κάποιο πάτημα, γίνεται, Δεν κατανοώ. ε, γίνεται counterproductive. Γιατί εγώ έκανα παράδειγμα check-in και όταν έλεγα ότι έπαιρνα ότι feedback ότι δεν έχω πρόοδο, ενώ έχω βάλει 6 κιλά από το προηγούμενο off-season μου, έχασα το βάρος στο minicut και έβαλα 6 παραπάνω κιλά το προηγούμενο off-season μου και ήμουνα υπερβολικά lean με φλέβες στην κοιλιά και στα πόδια, που τότε δεν ήμουνα, και έπαιρνα απάντηση ότι δεν έχω βάλει μυκή μας και δεν έχω κάνει πρόοδο. Το οποίο με έκανε να λέω ότι μετά από ένα σημείο, μήπως. Ή όταν έπαιρνα απάντηση είμαι soft, ενώ τότε ήμουνα way, way, way softer. Λέω, μήπως είμαι όντως soft. Μήπως ήδη έχω παραπάνω από ό,τι πρέπει να κάνω όντως δίαιτα. Οπότε εκεί υπάρχει ένα σημείο που είναι τέλειο. Γιατί σε σπρώχνει, σε κάνει drive. Μετά όμως δεν έχει να κάνει drive για κάτι άλλο. Οπότε λες, δεν το έχω. Δεν έχω genetics, δεν προοδεύω, δεν κάνω, δεν ράνω. Πρέπει να κάνω κάτι άλλο. Και σου γυρνάει λίγο και λες, μήπως έχει δίκιο τελικά. Αυτό είναι το κομμάτι του να είσαι αυστηρός. Ναι, να είσαι αυστηρός όταν ο άλλος παρεκκλίνει από το plan. Δηλαδή, πιο παλιά έπρεπε να πάρω αυτό το feedback πίσω, γιατί ήμουνα πολύ off plan και έπρεπε να το φτιάχνουμε και πίεζα και όντως με βοηθούσε να είμαι just στο plan. Μετά από ένα σημείο όμως ήταν πολύ counterproductive, δηλαδή να παίρνει 300 γραμμάρια ζυγαριά πάνω που φεύγουν μετά από ένα off plan και να παίρνω feedback τρελό ότι πρέπει να κάνουμε, θα καταστρέψουμε την insulinoευαισθησία και πρέπει να κάνουμε pull back και να μπει σε hell phase γιατί έχει χαλάσει το sensitivity για να κάνουμε reset. Και κοίταγα τον εαυτό μου στον καθρέφτη, κοίταγα την κοιλιά μου και λέω τι reset θα κάνουμε. Ποιο είναι το reset εδώ πέρα. Μάλιστα. Σχετικά με αυτό το κομμάτι. Τέλεια. Στέγιο, μου έχεις κάτι να ρωτήσεις? Μας πει ο Λεωνίδας γενικά πώς σκέφτεται για τη δουλειά του, να ήθελα να μάθω εγώ, και πώς παίρνει κάποιες πρωτοβουλίες που δεν είδε από άλλους, γιατί είδα πολλά πράγματα να τα κάνει σαν ιδέες που δεν τα είδα κάπου αλλού. Δηλαδή με τη δουλειά σου παράλληλα είσαι ο πρώτος που νομίζω που τα άτομα που ξέρω που το πήρε τόσο σοβαρά το κομμάτι του coaching στην Ελλάδα.
Θα σου πω, έχουμε κάνει κάπου και με τον Αντρέα πολλές συζητήσεις για αυτό το κομμάτι. Δεν σου λέω ότι είμαι ο καλύτερος προπονητής, αλλά πιστεύω ότι είμαι από τους πιο consistent και ότι ε, μπορώ να δουλέψω πολύ under pressure και να βγάλω πολλή δουλειά. Και ήταν κάτι που ήθελα να κάνω για να μπορέσω να κάνω breakthrough από το να πεις «Α, οκ, αυτός είναι online coach, έλα μωρέ, έχουμε 500 online coach στην Ελλάδα, άλλος ένας είναι». Δεν ήθελα να είμαι αυτό το πράγμα. Χωρίς να σημαίνει κάτι αυτό και να είναι μομφή στους ανθρώπους που το κάνουν, αλλά δεν ήθελα να πω ότι, ξέρεις τι, γυμνάζομαι, δουλεύω σε ένα γυμναστήριο ή κάνω κάποια άκυρη δουλειά με το αντικείμενό μου. Α, έχω ωραίο σώμα. Πάμε να βγάλουμε και κανένα ευρώ παραπάνω από τα παιδιά, να κάνουμε online coaching. Που ξυπνάμε μια Ναι. μέρα. Α, σήμερα είμαι online coach και γράφω στο bio online coaching. Enter, παιδιά, για online coaching DM. Δεν ήθελα να Ας είμαι πούμε, αυτό. νομίζω ότι ο Ανδρέας ήταν που πιστεύει για του, γιατί και εγώ βλέπω πολλά παιδιά. Φίλε, από όσο Ναι. ξέρω, εμείς ξεκινήσαμε, όλοι μας που δαμε, ευκάλαμε στην αρχή κάποιες διατροφές δωρεάν, αλλάξαμε φίλους μας, free δίαιτες, και όντως είχαμε το αποτέλεσμα το πριν και το μετά, και κάναμε τα και πάνω μας για πολύ καιρό πριν πιάμε την πρωτοβουλία να τα δοκιμάσουμε βασικά. Και θεωρώ κάποια παιδιά, γενικά πολλοί κόσμο, όχι έναν και δυο, ότι ούτε σωματικά δοκιμάσαν πράγματα πάνω τους, δίαιτες, αερόβια, προπόνηση, ούτε πας σε άλλους έχουν κάποιον πριν και μετά και γράφεις έναν online coach. Θέλω να απόψη του Ανδρέα λίγο δαμέ και να μας πείτε και εσείς μετά ο Τζοχάρη και ο Λεωνίδας. Εγώ θα σου πω για αυτό που λες, το έχω δει πάρα πολύ και από κόσμο ο οποίος δεν έχει και δεν έχει ούτε κάποιο credit ότι μπορεί να το κάνει αυτό, δεν έχει κάποιο certificate ότι μπορεί να κάνει τη δουλειά αυτή και ταυτόχρονα δεν έχει ούτε αποτελέσματα, ούτε το σώμα να σου δείξει κάτι. Οπότε, αν δεν έχεις αυτά τα τρία πράγματα, το οποίο είναι να κάνεις walk the walk για τους πελάτες σου, δηλαδή εγώ έχω πεινάσει πάρα πολύ για να πω συγκεκριμένο πείνασε κι εσύ 1%. Όταν κάποιο τον πει πεινάω, ξέρω πώ είναι γιατί έχω πεινάσει πολύ παραπάνω από αυτόν. Επίση, έχω ασχοληθεί και να πάρω και το δικό μου το πτυχίο, χωρί να σημαίνει ότι αυτό είναι το απαραίτητο για να κάνει το κομμάτι του online coaching. Αλλά έχω καλύψει οποιοδήποτε aspect μπορεί να μου πει κάποιο ότι «Α, δεν έχει αυτό, δεν έχει αυτό, δεν έχει αυτό». Έχω transformations, έχω το σώμα, έχω το πτυχίο μου, έχω την εμπειρία, έχω το να μπορώ να δουλέψω με πολύ κόσμο και να είμαι όντω επαγγελματία. Οπότε δεν μπορεί κανεί να μου πει κάτι για τη δουλειά μου. Που είναι το πιο σημαντικό, πιστεύω. Δεν υπάρχει κάτι που μπορεί να μου πει κάποιο, κατάλαβε. Οπότε είναι πολύ σημαντικό αυτό, γιατί βλέπω και κόσμο, γιατί και εγώ έχω δουλέψει δωρεάν πολύ, οι οποίοι που είναι online coaching 100 ευρώ. Πώ παίρνει 100 ευρώ όταν δεν έχει πτυχίο, δεν έχει transformation, δεν έχει το σώμα να το κάνει αυτό το πράγμα. Ξυπνά μια μέρα και λε: Α, εύκολα λεφτά, online coaching. Δεν είναι έτσι. Πρέπει να φτύσει αίμα για αυτό το πράγμα για να το χτίσει. Θέλει πολύ υδρότα και δουλειά. Μπορεί να μην είναι ότι κουβαλά την οικοδομή 12 ώρε, αλλά εγώ έχω Και είδα φτύσει και αίμα ένα για να. πολύ ωραίο story που το Σωτήρη, τον Κάτσι, που έγραφε ότι η υπηρεσία που αγοράζεις, ενώ ότι εγώ αφοσιώνω τη ζωή μου 24 ώρες το 24ωρο για μεγάλο χρονικό διάστημα να μάθω κάποια πράγματα τα οποία σου διώ έτσι. Απορίες οι οποίες είχα για πάρα πολύ καιρό και τις οποίες κάποτε και έλυσα ας πούμε, να τις μάθω και απλά βγαίνεις έτσι. Όταν η υπηρεσία του είναι... Μακάρι να υπήρχε το που ξεκινούσαμε εμείς να τα μαθαίναμε τόσο γλύωρα. Περίμενε μία. Ε, Brother, ξέρεις ότι θα φανείς που σέρνεσαι στο πάτωμα, Ξέρεις ότι θα φανείς που σέρνεσαι στο πάτωμα, Ποιος δεν μπορεί το σπίτι Ξέρω του εγώ, ρε Νέβης. μαλάκα. Ενώ το παιδί που κάνατε το reel και ήρθε από εκεί να σου πει γεια. Ήρθε να κάτσουμε λίγο και Εμένα, μπήκε στο το φίδι. Ναι. λοιπόν, εμένα εγκάλυψε με φούλο Λεωνίδα, συμφωνώ απόλυτα σε εκείνα που είπε. Βασικά, αλλάξαμε και το θέμα εν τω μεταξύ, γιατί το θέμα ήταν η μυϊκή αλλάξαμε ανάπτυξη, το θέμα. αλλάξαμε το στελής που μόνος του Εν και έχει πήγαμε στα πρόβλημα, ρε. business. Αγιώ Να έχει μου. ροή Για, και... για να κλείσουμε το θέμα με την μυϊκή ανάπτυξη του Λεωνίδα και να πω και εγώ η θέση μου στο κομμάτι του business. Ε, Όντως, θέλω να συμφωνήσω με τον Χάρη ότι το progression που έκαμε ο Λεωνίδας μέσα στα τελευταία χρόνια είναι απίστευτα ραγδαίο και εγώ προσωπικά θεωρώ τον εαυτό μου ψημένον αθλητή μες στον χώρο και μπορώ να καταλάβω κάποιος άμα έχει potential ή όχι. Και νιώθω ότι ο Λεωνίδας σε βάθος χρόνου μπορεί να κάνει πολλά στον χώρο του bodybuilding και νιώθω ότι έκαμε τόσο μεγάλη πρόοδο
αλλά έχει ακόμα τόσα πολλά να δώσει και τόσους πολλούς παράγοντες να κάνει maximize που σε βάθος χρόνου θα τους κάνει γιατί δεν ασχολείται πολλά χρόνια με το άθλημα και τσαμέναν το φοητσάρικο, τσαμέναν κάτι σκέρι όντως Πέ που μας ενάχει κοιό. το κότσο. Πέ μας κοιό από τα πράγματα που θέλει ακόμα να του Γιάννου Λεωνίδας. Για να το κάνει maximize. Θεωρώ και είμαι πολλά σκληρός κριτής εγώ. Θεωρώ ότι θα μπορούσε να ήταν καλύτερο και το schedule του, το schedule του ύπνου του, το consistency του με τη διατροφή του. Υπάρχουν κάποια πράγματα που ακόμα έχει τα λίγο στο φλου. Δεν σκέφτεται σαν επαγγελματίας. Δηλαδή, μικρά πραγματούθηκια που παίζουν ρόλο. Εντάξει, δεν καπνίζει. Είδες τον να καπνίζει. Όχι. Vape είναι αυτό χωρίς νοικοτήνη, ρε φίλε, Ναι. εντάξει. Τούτον ήθελα να πω για τη μυϊκή ανάπτυξη του Λεωνίδα. Τώρα στο κομμάτι του άλλων, εμένα προσωπικά, ε, όταν εγνώρισα τον Λεωνίδα και μετά, έκαμε με μεγάλο inspire στο να κάνω step up my game in the coaching business, διότι έβλεπα το σοβαρά το coaching μου, αλλά δεν είχα τον business mind που έκαμε με inspire πάρα πολλά ο Λεωνίδας να το αναπτύξω το συγκεκριμένο κομμάτι και συμφωνώ με το Στέγιο ότι ήταν ο πρώτος άνθρωπος που είδα να δουλεύει τόσο μεθοδικά με το κομμάτι του coaching. Θα ήθελα να θέσω και ένα ερώτημα στο αν τον βοήθησε και λίγο ο Κούπα στο να δει λίγο πώς δουλεύει κάποιος πιο επαγγελματικά σε αυτό το κομμάτι, γιατί εμένα προσωπικά βοήθησε με, έναν τούτον. Δύο, συμφωνώ απόλυτα ότι τούτον το τρίπτυχο που είπε πριν ο Λεωνίδας, education, walk the walk και αποτελέσματα είναι πολλά σημαντικό στο χώρο μας, αλλά έναν τέταρτο είναι το να είσαι επαγγελματίας και consistent με τη δουλειά σου και να ξέρει ο άλλος ότι μπορεί να κάνει rely on you. Θεωρώ ότι εκείνο είναι ένα πολύ σημαντικό principle που πρέπει να έχει ένας καλός προπονητής. Ε, τώρα κάποιοι πιάνουν που μόνοι τους λίγο το... Η αρχή πάντα είναι δύσκολη. Ενώ ότι πρέπει να το κερδίσεις το να μπορείς να βγεις να πεις κάποια πράγματα, θεωρώ. Και τώρα να μου πεις πότε γίνει η στιγμή, ας πούμε. Δηλαδή, ο Χάρης ως πριν λίγων καιρών, όταν ξεκινήσαμε το coaching, ένιωθε ότι δεν είχε πετύχει κάτι για να μπορεί να βγει να πει κάποια πράγματα. Και αν θέλει και λίγο confidence και λίγο να, να διάσει λίγο credit του εαυτού σου, θεωρώ, και να μην περιμένεις ότι πρέπει να γίνεις pro για να μπορείς να πεις κάποια πράγματα, ας πούμε. Ναι, Να ναι. δω ένα Ενώ παράδειγμα. ήμουν στο χώρο που το 16, ας πούμε. Το 16 κατεβήκα τον πρώτο μου αγώνα. Όσο πριν ένα χρόνο, έχει και 6 χρόνια, 7. Ναι. Και νιώθα το πράγμα, ότι σε εισαγωγικά ποιος είμαι εγώ να δικαιούμαι να πω κάποια πράγματα, ενώ έχω και το πτυχίο μου στην τεχνολογία τροφίμων, στο food science, ας πούμε, και Είχες όλον το τρίπτυχο και πάλι δεν είχες το confidence να το κάνεις. ναι, ας πούμε, ο Τούτο, Ανδρέας ήταν που τα άτομα που μου το ξεκλείδωσε, που ναι. ξεκινήσαμε να κάνουμε μαζί coaching. Φαντάζομαι η ερώτηση του Ανδρέα είναι ότι εσέναν το coaching με το Κούπα εκτός Μπράβο. που τούτον το effect που είχες μπας στο σώμα σου, αν είχε κάποιον άλλον effect στο mindset σου και στον τρόπο που δουλεύεις. Ναι, τούτον Ας ήταν η σου ερώτηση. ξεκλείδωσε κάποια πράγματα διαφορετικά, πιο βαθιά. Ναι. Έχουμε 10 λεπτά εντωμεταξύ. Τέλεια. Κοίτα, θα σου πω, σίγουρα ο Κούμπα μου βοήθησε πάρα πολύ να δω κάποια πράγματα και στο κομμάτι αθλητικό, που ήταν ότι, ο άνθρωπος ζει κυριολεκτικά σε ένα θερμοκήπιο, ζει σε ένα περιβάλλον δικό του, Κλουβί. στο οποίο αν θες μπαίνεις με τους δικούς του κανόνες, αλλιώς δεν είσαι ευπρόσδεκτος. Το οποίο για μένα είναι extreme, αλλά it's okay. Αλλά είδα κάτι το οποίο μπορώ να πλησιάσω προς αυτό. Δεν θα κάνω αυτό στο 100% όπως το κάνει ο ίδιος, αλλά ξέρω πως μπορώ να πλησιάσω εκεί πέρα. Όσο για το Χάρη που είπε ότι δεν ένιωθε άνετος κλπ. Ήταν και ένας λόγος, παιδί μου, το να πιέσω τόσο πολύ τη μυκή μου μάζα για να μπορώ να πω, ξέρεις τι, αυτό μπορεί να γίνει έτσι. Γιατί, όπως είπες, ήμουν στον αγώνα, ήμουν 84 κιλά. Όταν με είδες εσύ, ήμουν 102 κιλά. Τώρα είμαι 115 κιλά. Θα κάνω προετοιμασία του χρόνου, θα είμαι παραπάνω κιλά. Οπότε θα είμαι από τους πιο βαρετούς που λέτε και εσείς αθλητής στην Ελλάδα. Boring. Οπότε ξέρεις τι, όταν θα λέω κάτι και θα είμαι 125 κιλά, αυτό είναι. Κάποια- Καταλαβες. Καλώς Ναι. ιακώς.
Ναι, Γιατί ναι. γιατί έχω όλα τα υπόλοιπα στο κομμάτι αυτό. Τώρα για το κομμάτι του coaching ήταν ο λόγος που πήγα στο Κουμπάι, γιατί είδα το ότι μπορούσε και αυτός να διαχειριστεί πολλούς αθλητές. Ήθελα να δω το πώς δουλεύει, το πώς κάνει, πώς δουλεύει το off-season, πόσο καιρό τα κρατάει, τι μεθόδους χρησιμοποιεί. Να μάθω κάποιον άνθρωπο που έχει μάθει και αυτός από κάποιον άλλον άνθρωπο, τον Jordan, και να μπορέσω να δω πώς είναι στο ίδιο μήκος κύματος που δουλεύω εγώ τη δουλειά μου. Κάνει κάτι διαφορετικό, κάνει κάτι καλύτερα, κάνει κάτι χειρότερα. Και πήρα πολλή Μμμ. πληροφορία. Είδα τα πάντα. Είδα πώς κάνει mini, είδα πώς κάνει off-season, είδα από τον Αντρέα πώς κάνει το prep. Οπότε έμαθα τη φιλοσοφία αυτού του ανθρώπου Διώχνεις ε, άτομα. από το coaching. Ναι. Πάρα πολύ δύσκολα. Μόνο άμα ο άλλος είναι κακός χαρακτήρας. Δηλαδή και να μην κάνει κάποιο να το plan, δεν είναι υποχρεωμένο γιατί είναι lifestyle. Τι έκανα, έχω κόψει από προετοιμασία άτομα. Που βλέπω παράδειγμα ότι ρίχνω φαΐ και ενώ όλα τα bloods είναι in place, το βάρος ανέβηκε γιατί δεν κοιμήθηκα πολύ καλά. Έριξα φαΐ επίτηδες, την άλλη εβδομάδα το βάρος πάλι ανέβηκε. Οπότε όταν έχεις χ γραμμάρια στην κοιλιά σου, φαγή του, άσε το φάτλος, άσε τα πάντα, αυτό με τόσο λιγότερο, κρατάς λιγότερα πράγματα μέσα στο στομάχι σου. Άρα, εις βάθος 2 εβδομάδων δεν γίνεται το βάρος να κάνει spike ενώ όλα πάνε καλά. Και του λέω δεν μπορώ να κάνω προετοιμασία γιατί μου λες ψέματα. Μου λέει δεν σου λέω ψέματα και κάνουμε το ίδιο πράγμα. Του ρίχνω ακόμα παραπάνω φαΐ. Ήξερα ότι λέει ψέματα και θα σταματήσει η προετοιμασία. Και μου λέει: ο βάρος ανέβηκε, ρε, εσύ δεν ξέρω τι γίνεται. Του λέω: φίλε, δεν μου λες ψέματα. Απλά πες το, δεν είναι κακό. Μπορούμε να κάνουμε απλά ένα minicut, να κάνουμε off-season και να κάνουμε πρέπει να έτοιμος. Δεν είναι κακό. Και μου λέει: Μεγάλο, ναι, μου λέει, σου λέω ψέματα. Δεν θέλω να το παραδεχτώ για να μην σε απογοητεύσω. Αλλά σου λέω ψέματα. Του λέω: φίλε, δεν απογοητεύσει. Δεν απογοητεύσει τον εαυτό σου. Εμένα δεν με πειράζει. Εγώ είμαι πρόθυμο να σε βοηθήσω να το ξεπεράσει αυτό. Αυτό έκανα. Να κόψω το prep. Να διώξω κάποιον έχει τύχει όταν άλλο είναι αγενή. Γιατί υπάρχουν και αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι περιμένουν ότι ο κόσμο γυρίζει γύρω από αυτού. Δηλαδή, έχει κάνει όλο το check-in του 11 η ώρα, που εγώ το ζητάω όσο πιο νωρί γίνεται. Εγώ κάνω προπόνηση εκείνη την ώρα και μου στέλνει 1 η ώρα, σου έχω στείλει check-in, δεν το έχει απαντήσει. Μπε WhatsApp. Και αρχίζει και μου κάνει ένα κατεβατό ότι δεν δίνω προσοχή κλπ. Και του λέω: φίλε, δεν έχω δει την προπόνησή μου. Περίμενα να σου κάνω check-in, δεν έκανε. Πήγα προπόνηση, γύρισα. Δεν θα το έκανα μόλι γίνα την προπόνηση. Εδώ είμαι. Αυτό κάνω τώρα. άιστο Οπότε. είναι. Ναι, ναι, πείτε. Ε, έτυχε μου και εμένα παρόμοιο περιστατικό με το συγκεκριμένο που λες και εγώ θέλω να δείξουμε και λίγο το κομμάτι του ότι είναι πολλά διαφορετικό να ετοιμάζεις αθλητές για αγώνες με το να κάνεις coaching σε lifestyle athletes, σε lifestyle κόσμο. Είναι μεγάλη διαφορά. Στο ένα πρέπει να... Δηλαδή, για παράδειγμα, ο Κούπα δουλεύει μόνο με αγωνιστικούς αθλητές. Τους lifestyle του τους στέλνει αλλού. Γι' αυτό και έχει κάποια συγκεκριμένα principles, ένα αυστηρός, είναι. Εμείς, εκείνο που κάνουμε ακόμα, γιατί δεν έχουμε τόσο μεγάλο market όπως έχει η Αγγλία και έχει ο Κούπα τέλος πάντων, που μπορεί να δουλεύει μόνο με αγωνιστικούς, κάνουμε και lifestyle coaching. Και εμένα ναι, δυσκόλεψε με πολλά να μπορώ να καθοδηγήσω και άτομα τα οποία δεν έχουν τον discipline, δεν έχουν το consistency, δεν είναι σαν εμένα. Είναι πιο εύκολο μου να καθοδηγήσω κάποιον σημαίνον αθλητή ή κάποιον που θέλει τουλάχιστον έχει αγωνιστικούς στόχους. Ήταν πιο εύκολο μου, συγγνώμη, όχι είναι. Ε, Πλέον όμως καταλαβαίνω πόσο πιο εύκολη είναι η δουλειά μου με τους lifestyle και τούτον τα περιστατικά που λέει ο Λεωνίδας θεωρώ ότι το πρώτο πράγμα που πρέπει να έχεις με τον προπονητή σου είναι η ειλικρίνεια και μόλις χαθεί τούτον και λαλείς ψέματα, ειδικά για αγωνιστικούς, έχασες το παιχνίδι, είναι εντελώς. Είναι Μάλιστα. αυτό που λέει ο Άντριου. Θα πω για κάτι άλλο που ο Αντρέας του πήρε λίγο να το καταλάβει, ότι δεν μπορεί να απαιτεί από τους ανθρώπους δεν μπορεί να περιμένει ότι ο άνθρωπος που έχει απέναντί του θα συμπεριφέρεται όπως συμπεριφέρεται αυτός. Αυτό το τόνισε στον Ανδρέα, γιατί ο Ανδρέας τώρα θυμάμαι προετοιμασίες που μου έλεγε που πίνει πιονισμένο νερό και Ναι, ναι. μπακαλιάρο, μαρούλι, 6 γεύματα. Α, κοίταξε να σου πω, αυτό όμως με κάνει να είμαι ε, με κάποιον προπονητή, στο κομμάτι του προπονητή, να μείνουμε για μέ, είναι το ότι
θεωρώ επειδή εγκαλουχήθηκα έτσι, μπορώ να ανταπεξέλθω με το pressure που μου βάλει ο Κούπα. Δηλαδή για μένα, εκείνον το strictness, θέλω το. Δεν θα μπορούσα να είμαι με κάποιον που ήταν που εφλού, ας πούμε. Ενώ ας πούμε ο Λεωνίδας που δεν πέρασε από κάποιες καταστάσεις που πέρασα εγώ, ίσως να too much το approach του Κούπα και να χρειάζεται κάποιον με διαφορετικό approach να το πούμε. Δεν σημαίνει ότι είναι πιο χαλαρός ή πιο εύκολο. Ναι, Με ναι. ένα διαφορετικό approach, πιο κοντά στα νερά του Λεωνίδα. Για να βγάλει ο Λεωνίδας τον καλύτερο του εαυτόν. So, και στο coaching πρέπει να αποδεχτούμε όλοι, γιατί όλοι κάνουμε coaching. Δηλαδή ότι δεν μπορούμε να coachάρουμε όλον τον κόσμο. Για κάποιους δεν είμαι καλός προπονητής και πρέπει να το αποδεχτώ. Και ο Λεωνίδας ίσως να είναι καλύτερος προπονητής. Για Για εκείνον. κάποιον. Για Οπότε, κάποιον, ναι. DM για coaching, τη φορά μου στο link το Λέω, bio. Από τον Και Ανδρέα σε εγώ. μένα, 10% κάτω από ό,τι παίρνει ο Ανδρέας. Ναι, αυτό που λέει ο Ανδρέας. Μπορεί να είναι άλλο approach, μπορεί το destination να είναι ο ίδιος, το ίδιο αποτέλεσμα, ο ίδιος δρόμος, ο ίδιος στόχος, αλλά η διαδρομή να αλλάζει. Η δικιά μου να είναι εδώ, το Ανδρέα να είναι από εκεί και να Μμμ. έχουμε το ίδιο αποτέλεσμα στο τέλος. Ναι, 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 Απλά στον ναι. Ανδρέα ταιριάζει κάτι άλλο καλύτερα από ό,τι σε μένα. Ακριβώς. Δες διάφορους αθλητές που φτάνουν ας πούμε στην επαγγελματική κάρτα ή στο Ολύμπια με πολλά διαφορετικούς προπονητές. Και εγώ ας πούμε ποιος θα λέγατε ότι είναι ο καλύτερος προπονητής στο bodybuilding. Ξέρω εγώ, ο Χάνι Ράμποτ να πούμε. Ναι. Δεν θα έλεγα ότι είναι ο Χάνι Ράμποτ, ότι ο Χάνι Ράμποτ παίρνει έτοιμους αθλητές ψημένους. Ε, Γνώμη μου. Γνώμη Οκ, μου. για κάποιους αθλητές όμως μπορεί να βγάλει το 100% τους. Και Ναι. ας μην έχει τις γνώσεις που έχει ο Τζον Τζούετ ας πούμε. Είχαν όλοι improvements όμως. Όλοι οι αθλητές του. Ψημένους, αλλά όλοι αλλάξαν level κοντά τους. Έχει κάτι εκείνος ο άνθρωπος που για κάποιους συγκεκριμένους ανθρώπους μπορεί να τους κάνει να κάνουν perform at the maximum. Ναι, Μάλιστα. όχι, το ακούω αυτό, το ακούω. Ναι. Να πρέπει να κλείσουμε στη σιγασία. Να Έλα, να μην ευχαριστήσουμε. κλείσουμε. Να κλείσουμε. Πέτε μου μια ιδέα για ο Χάντερ. Πώς θα σε φάνηκε. Πάρα πολύ Λεωνίδα. ωραίο. Εμένα μου άρεσε ο Χάντερ. Οι φωτογραφίες τον αδικούσαν, και Ναι, έχει οι δίκιο φωτογραφίες θα το. διηγούσαν το. Νομίζω Αν δεν... ήταν κακό το lighting ή το quality των φωτογραφιών. Το quality των φωτογραφιών, γιατί είδα ότι ο Χάντερ που κάνει ένα post που μιλάει και με άλλους pro και ότι όλοι συμφώνησαν επειδή είναι λίγοι οι open pros όντως που είναι στο top level Ναι. και λέγανε ότι όλοι δεν ήταν, οι φωτογραφίες δεν ήταν σωστές, αντιπροσωπευτικές βασικά. Okay. Οι πρώτες ειδικά καθόλου. Οι πρώτες φωτογραφίες καθόλου. Έστειλα τους μήνυμα και είπα τους ο Χάντερ είναι εκτός, είναι πικάρ. Και μετά είδα βίντεο που ανέβασε ο προπονητής του και ήταν απίστευτα μεγάλη διαφορά από τις φωτογραφίες. Εμένα το στομάχι από πρόπερση μου άρεσε πάντως. Από πρόπερση που Καλό, ήταν. ναι, ναι. Το γκάτ ήταν πολύ πρόπερση μεγαλύτερο. Πιστεύω φτιάχνεται αυτό εις βάθος χρόνου, γιατί δεν είναι αθλητής τώρα που θα κάτσει να πιέσει τόσο πολύ το κρέας στο off-season πλέον και κοιτάει να έχει πιο tight από ό,τι βλέπω. Έφτασε εκεί που έφτασε. Θεωρείτε είναι στο top 6 του Ολύμπια, θα είναι στο top 6 του Ολύμπια, θεωρείτε. Έχω Έκτο. δει έχω δει τον Άντριου Τζακ, το οποίο έρχεται πολύ, πολύ καλός. Δηλαδή είναι ο τύπος τέρμα αισθητικός και πολύ μεγαλύτερος από πέρυσι. Πότε μπορεί να τον πετάξει, εγώ πιστεύω. Και λέω ότι είναι και ο Μπιρούζ φέτος, ο οποίος έχει πάρει τη βίζα νομίζω και θα παίξει όντως στο Ολύμπια, οπότε θα είναι πολύ δύσκολο. Γενικά το top 10 είναι και ο Μπόνακ. Θα παίξουν άτομα τώρα. Ναι, ναι, και ο Μπόνακ, μπράβο, Αντρέα, και ο Μπόνακ είναι καλός. Ε, Αν είδατε, δεν έχουν πάρθει πάρα πολλά qualifications για την Open, γιατί πολλοί αθλητές έχουν κερδίσει multiple shows, δηλαδή έχουν πάρει πολύ 3-4 στη σεζόν. Οπότε θα είναι, νομίζω ότι είναι 16-20 πρόσωποι που έχουν κάνει qualify για την Open, κάτι Κάθε τέτοιο. χρόνο τόσο είναι ρε. Όχι, πέρυσι ήταν κι άλλοι, πέρυσι ήταν παραπάνω. Αλλάξαν το και έκαναν το top 3 να προκρίνεται καταρχάς. Ναι. Και είναι ούτε points τώρα. Ναι. No point system. Συμφωνώ με τον Λεωνίδα για το Hunter. Προσωπικά δεν τον βλέπω στην εξάδα. Θεωρώ ότι και ο Νίκ και ο Άντριου Τζακ θα τον κερδίσουν. Εκτός εάν βγάλει ένα condition αψεγάδιαστο που λέει ο Χάρης, που εν το νομίζω.
Πιάνε τρίτον Μπράντον ακόμα. Και να Ε, περάσει ποιον. Να περάσει σια- ποιον. ναι, θα περάσει πιο. Ντέρεκ, Χάντι, Σάμψον, Νίκ, Άντριου. 5 ήδη. Μπράντον, Πυρούς. Ο Μπράντον. Μπράντον, μπράβο. Μπράντον Κάρι. Πού πήγαν αυτοί, αυτό ακριβώς. Είμαστε 7 άτομα. Εγώ θεωρώ ότι και οι αθλητές του Βεληνικές, ας πούμε, Μάρτιν Φίτσουότερ θα είναι δύσκολο να τους κερδίσει ο Χάντερ. Θα δούμε πώς θα βγει ο Σκέφτηκα το, αλλά Μάρτιν. έχει πολύ παραπάνω κρέας ο Χάντερ. Δηλαδή, ο Ε, Χάντερ κοντά στο size του Νίκα αν το σκεφτείς. Και είναι και πολλά πιο mature. Οπότε, δεν νομίζω να τον περάσω. Είναι πιο ματσουάρ που τον. Ο Χάντερ που τον Μάρτιν. είναι. Ναι, μπρο. Ναι. Πού είναι πιο mature. Over. Πού, σε ποιο σημείο είναι πιο mature ο Σε Χάντερ. ούλα. Πού τον παίρνει ο Μάρτιν. Παντού. Είναι πιο mature από ο Χάντερ. Για μένα ναι, ο Χάντερ πατά μπροστά έτσι και φαίνεται γραμμή πας στο στήθος του. Μόνο κάτι νεύρες εσύ δαμέ. Εγώ δεν θέλω definition ψημένων πας στο Χάντερ. Μόνο τα backstops του ναι, αλλά στην πλάτη. Δηλαδή κάτω, ας πούμε, hamstrings γλουτούς, ο Μάρτιν είναι πιο καλός και που μπροστά είναι πιο καλός για εμένα. Ότι κουβαλά παραπάνω κρέας, ο Χάντερ κουβαλά παραπάνω κρέας, ναι. Αλλά με ξεχνάς ότι ο Μάρτιν στέκεται του δίπλα από τον πιο γεμάτον αθλητή στον bodybuilding και κέρδισε το για ένα point. Που Nick ήταν Walker. Πόσο off ήταν ο Nick Walker, έτσι τα χάγια. Ήταν λίγο off. Οκ. Ο Χάντερ όμως ήρθε και τέταρτος στο Ολύμπια. πριν 4 χρόνια στο πιο weak lineup. Weak lineup ever, ναι. Εγώ Ναι. βλέπω, Τζον, εγώ βλέπω το για έκτον το Χάντερ. Είτε με τον έναν τρόπο είτε με τον άλλον, εγώ βάλω το έκτο. Δεν ξέρω το Ποιος θα κερδίσει. ποιο θα κερδίσει. Ναι, ναι, Ναι. για να μπει εξάδα. Εγώ νομίζω να κερδίσει και τον Μπεϊρούς. Βλέπω το. Αλλά πέμα στην Μμμ. εξάδα σου. τον Τζον που τον βάζετε. Ποιον, Τον Τζον John Τζουέτ που Jewett. τον βάζετε. Out of δέκατο. top. Ε, Out Δέκατο. of top. top Εγώ 10. νιώθω Κάτω από ότι top να, 10. να κάνει κάτω Out. top 10 εγώ. Νιώθω το. Μμμ. Όχι για μένα. Έχει Έφυγε τρομερό condition, έτσι. εγώ αν Μέτρον τους βάλω τον άλλον αθλητές. εγώ. Βάλ τη λίστα με τους αθλητές και να καταλάβει γιατί σου λέω. Όχι, ότι είναι δύσκολο να μπει top 10 είναι δύσκολο πάρα πολλά, ναι. Αλλά θα ήθελα να το δω δίπλα που William Bonac, Από τον που, Φρίτζ δίπλα. που Άντωνι Ήταν τον Φρίτζ. πολλά Μάρτιν, ενδιαφέρον. Πολλά που τον ενδιαφέρον το Ολύμπια Μάρτιν. φέτος. Ακόμα και δίπλα από αθλητές όπως τον Μπεϊρούς που είναι πάρα πολλά impressive αλλά έχουν αδυναμίες, πάλι θα ήθελα να το δω δίπλα τους. Να δω πώς να φαίνεται, ας πούμε. Lower body, έκαμε αρκετά improvements και φέρνει πάντα πάρα πολλά καλό conditioning. Και κάτι το οποίο ε, ο Λεωνίδας και ο Χάρης μπορούν να το αντιληφθούν τώρα που παίζουν αγώνες, είναι το pressure, ότι αν έχεις pressure, δηλαδή έχει πάρα πολύ pressure ο Hunter να κάνει perform, έχει πάρα πολύ pressure ο Nick Walker να κάνει perform, ο John δεν έχει τίποτε pressure. Και όλοι οι αθλητές που έχουν χωρίς pressure πάντα πάνε πάρα πολύ καλά στο Ολύμπια. Αντρέα μου, για τον Νίκ θεωρώ ότι το pressure δημιουργεί το μόνος του, ρε φίλε. Κοίτα, θα σου πω ότι επειδή δεν έπαιξε την προηγούμενη χρονιά αυτό που έγινε και τον λέγανε ότι ξέρεις, εντάξει και το έχασε, αλλά τώρα βγήκε λίγο off μετά τους αγώνες, οπότε θα είναι τόσο καλός. Έχει πολύ social media pressure, Μπράβο, γιατί μπράβο. είναι, όχι απλά elite, είναι από τους πιο elite αθλητές ever created, οπότε ναι, έχει μια μαυρίλα από πάνω του και λέει πρέπει, αλλά πιστεύω για τον Νίκο ότι δουλεύει καλύτερα under pressure, πιστεύω. Μπορεί, Γιατί ναι. τον είδα και την προηγούμενη χρονιά που έπαιξε, Ναι, που, ναι. που- Είναι Έχεις δίκιο. αρτιδέμονας, ρε. Είναι αρτιδέμονας. αλλά Ναι. έρχεται και ο Σάμψον τώρα, έτσι. Είναι Εγώ νιώθω αρτιδέμονας. ότι δεν ξέρω πώς να μπει μες στο top 3 ο Νίκ. Ναι, Ναι, εγώ πιστεύω το. Είναι αρτιδέμονας μαύρος. Ποιο βγάλεις Ναι. έξω, ρε. Βγάλεις Λέω, τον. Δεν άνθρωπος ξέρω ποιον να βγάλω. Δεν μπορώ να αναπτύσσεται. βγάλω κάποιον έξω, αλλά με κάποιον τρόπο Ναι. νιώθω ότι θα μπει top 3. Δεν Απίστευτο ξέρω. Ολυμπία, απίστευτο Ολυμπία φέτος, ρε. Πολύ action, ναι. το Σάμψον μου το βάζετε.
Πεντάδα, τέταρτο. Ή Τριάδα, ρε. δεύτερον, Τριάδα. μπορεί να κάνει και sleep out. Τριάδα και ποιος θα φύγει εκτός, ο Ντέρεκ και ο Χάντι. Ο Χάντι που θα Εγώ θα πάει. ήθελα, θα ήθελα τον Ντέρεκ έξω από την τριάδα. Τι Εγώ. λες μωρέ κι εσύ. Θα το ήθελα ρε φίλε. Είμαι Μπορεί, καλός speaker. ρε. Θεωρώ ότι Α, πέρσι δεν το άξιζε. Δεν είμαι κανένας για να κρίνω. Θεωρώ ότι πέρσι έπρεπε να έρθει δεύτερος, τρίτος ο Σάμψον, πρώτος ο Χάντι. Φέτος θέλω να έρθει Χάντι, Σάμψον και Ντέρεκ. Νίκ, Εγώ δεν θέλω να κερδίσω ο Χάντι. Δεν ξέρω γιατί. γιατί ρε, Μετά, ρε. μετά από αυτό, δεν Α, ναι. θέλω. Δεν θέλω, Ποιο, όχι. ποιο δηλαδή. εντάξει, Μετά, ρε. Εν μπορούμε να μπούμε στα παπούτσια του. Εν μπορείς, ρε, φίλε, μαζί σου ρε εσύ, αλλά άμα δεις πέρυσι που κέρδισε όταν κέρδισε ο Χάντι, ο Ντέρεκ δεύτερος ήταν έτσι δίπλα του, Ναι, αγκαλιές, αδελφέ μου κλπ. Και κερδίζει μετά ο άλλος, το βγάζει και φεύγεις. ναι, ναι, γιατί αλλά Τι είδες πάνω στη σκηνή. Ο Ντέρεκ ήρθε από το πουθενά και ήρθε δεύτερος. Ήταν ναι, υπερχαρούμενος. Ο ναι. άλλος αμυνόταν τον τίτλο του και τον έχασε. Το, Δηλαδή ο Ντέρεκ την προηγούμενη χρονιά κερδισμένος ήταν με τα 1.000. Μπορεί το να... πουθενά ήταν ένας του 12 Olympian και να πηγαίνει στην Open, δεν είσαι πουθενάς. Δεν είσαι Ναι, αλλά δεν πουθενά. ήξερε, μπορεί να ήταν και πέμπτος και να ήταν Και εντάξει. άκου, Δεν ήξερα αν άκου. κερδούσε τον Νίκ. Αν κοιτάξεις και δεις λίγο ο Derek του 12, πίεζε να κάνει σαπρές, να είναι, ήταν έτσι, ήταν έτσι. Οπότε την επόμενη χρονιά ανοίχτηκε και έβαλε τα κρέατα που έβαλε. Έκανε πολύ μεγάλο Τσα. climb. Ναι, ακριβώς αυτό Αυτό που λέει ο πιστεύω ότι Ανδρέας. θα το Σκεφτείτε πάρει. ότι με special invite που έπαιξε, guys, στο Olympia. Θυμάστε το πρώτο. Δεν κέρδισε pro show. Που το Pittsburgh Pro, που το guest posing, έπιασε special invite. Ναι, Ο δεν το Derek ξέρω. Lansford. Και Και έπαιξε. συμφωνώ. Ναι, στην Open. Και συμφωνώ στο που λέω στο Ελής ότι βγήκε κερδισμένος γιατί δεύτερος στην Open είναι 150 χιλιάρικα, πρώτος του 12 είναι 50 χιλιάρικα. Οπότε πήρε 3 φορές αυτό που είχε πάρει όταν βγήκε πρώτος στην. Αν σκεφτείτε τα λεφτά. Ναι, γιατί Ε, όταν παίρνει 400 κάμα δεν σε ενοχλεί στο Ολύμπια πρώτος. Το ίδιο Όχι, πιστεύω δεν και σε με το ενοχλεί. Κίον να γίνεται. Εγώ Το συμφωνώ με Κίον. τον Λεωνίδα ότι εμένα προσωπικά έπεσε που τα μάθηκα μου ο Χάτι με την κίνηση που έκαμε. Και είτε μπορώ να μπω στα παπούτσια του, είτε δεν μπορώ να μπω στα παπούτσια του, είναι πας στη σκηνή και δικαιούμαι να τον κρίνω. Και εγώ εκείνο που είδα για μένα είναι weakness. Για μένα είσαι weak. Αν δεν μπορείς να το διαχειριστείς και να μείνεις πας στη σκηνή, να το καταπκείς την ήττα σου, είσαι weak. μα και για μένα είναι. Όμως, Α, δεν μπορώ να έχω και το συναίσθημα για να σου πω. Δεν μπορείς να ξέρεις ούτε εσύ τι να κάνεις. Εκτός και αν βρεθεί τζάμε. Μπορεί να μου πεις τώρα ξέρω. Αν δεν βρεθεί τζάμε ξέρεις. Ναι. Για μένα ρε φίλε, είδωλα μου ας πούμε είναι ο Τζέι Κάτλερ που αντιδρούσε το ίδιο και που έχανε πολλές φορές και που κέρδισε. Και εμένα. Και θεωρώ ότι Εκείνος ο να άνθρωπος είναι τέρας mentality για μένα. Εκείνο Ειδικά με είναι το το, είδωλο. ειδικά με Το τον είδωλο μου Κόλμαν. εμένα είναι αυτό, όχι να Έτσι. φεύγω από τη σκηνή και να βγάζω το μετάλλιο μου. Να μην ξεχνούμε παλιά ότι γίνηκαν disqualified αθλητές για πολλά πιο λίγο. Λι Πρίστ για κουβέντα που είπε. Ναι, για κουβέντα, μπράβο. Εγώ ακολουθώ τον bodybuilding πάρα πολλά χρόνια. Λι Πρίστ disqualified 2 χρόνια. 2 χρόνια δεν έδειξε να παίξει Ολύμπια για κουβέντα. Ο άλλος που τους έκαμε έτσι, You ο can't μαύρος, see me. Σίλβιο Σάμιουελ, disqualified from the Olympia. Όχι να βγάλεις το μετάλλιο σου και να αφήσεις πη σκηνή. Έφυγε που τη σκηνή, έφευκε και έφκανε το μετάλλιο του. Είναι σωστό. Αλλά μην ξεχνάμε για το Χάντι ότι ο Χάντι προσφέρει πάρα πολύ show στους ανθρώπους και η χώρα που είναι και η Ήπειρος που είναι έχει πάρα πολλούς φανς φανατικούς με το bodybuilding. Φανατικούς, ναι. Οπότε είναι Αυτό. λεφτά. Δεν μπορείς να κάνεις disqualify κάποιον ο οποίος μόνο και μόνο από τους φανς μπορεί να φέρει παραπάνω από το πρώτο prize της Open. Μπράβο. Αν έχεις αρχίδια, κάνε disqualify το ΣΥΠΑΜ, ας πούμε. Μπορείς. Ναι, ναι. Είναι μεγαλύτερος από σένα. Αυτό. Μπράβο. Αυτό το δεκανείς όμως. Το είδα εγώ. Εγώ είδα και το... Ρε, δεν είδατε το guest posing. Το σχολιάζει ο Μίλος μαζί με τον Jay Cutler στο podcast τους. Έκανε ένα guest posing τώρα ο Samsung και ήταν πολύ καλός.
Μόνο τη φανέλα έβγαλε όμως. Από κάτω φορούσε παντελόνι. Θα τον δείτε στο Ολύμπια χωρίς. Ναι. Θυμήθηκα που είχε τον Τζέι Κάτλερ ο Αντρέας που όντως ήταν επικέφαλής στον Goldman δίπλα πάρα πολύ. Θυμάμαι κιόλας που είναι το interview που λέει, που παίρνουν στον Goldman και του λένε Jay told he Fucking will cat. win you the year. I think Jay's smoking crack. And he's out of his mind. Ναι. Λοιπόν, νομίζω Αυτό. να κλείσουμε το podcast δάμε. Ωραίο podcastάκι. Πάρα πολλά καλή κουβέντα, πάρα πολλά όμορφα Ωραία τα ο είπα. χρόνος μας. Ευχαριστούμε Εντάξει, ιδιαίτερα ξέρεις το που είναι γιατί... αρχή. Αφαίρει Λεωνίδα τραβάει κομμένα. Ένα ξανάρθει όμως. 100%. Να Θέλετε ξανα... πριν να κλείσουμε να κάνουμε predictions, να μας πει ο Λεωνές τα δικά του top 6 predictions να γράψουμε κάτω. Για το Ολύμπια. Ναι. Πρέπει να ξεκινήσουμε λίγο τα predictions. Νομίζω Εμείς έκαναμε. έκαναμε τα δικά μας. Εμείς Νομίζω Γράψτε. έκαναμε Πάμε, μια πάμε φορά. όλοι μαζί. Λοιπόν, εγώ τελευταίος. Πείτε τα δικά σας. να Ο πούμε guest predictions. πρώτος κανονικά. Ο guest πρώτος. Μετά ο host. Μετά οι υπόλοιποι. Προτιμώ να λαλώ πρώτος γιατί επηρεάζεται με. Άντε, Ωραία, πάει για πρώτος. πες. Δεν έχω ιδέα. Ναι, Γράφε τα. γράψε Χάρης και πρέπει να πούμε και το στοίχημα αντί να βάλουμε. Στοίχημα πάνω. Κάτω το κουκί σορμπά. Τα γράφω κι εγώ. Στελή, τι να βάλουμε για στοίχημα. Λοιπόν, εγώ θα... Εγλίδωσε την ο Καλαβάρας. Εγλίδωσε την. Ήρθε και μέρος της Κύπρου, έμεινε παραπάνω να τον πάρω και στην αποθήκη. Να έρθει, άμα θέλουμε να φέρουμε, έρχεται. Λοιπόν, Τώρα που μου είδε ο Ντές να πλένω πιάτα και τα δικά του και αυτά και είμαι jet, λέει, άμα θέλετε να έρθει. Άντι, Κάτι, ναι, Σάμψον, ναι. Ντέρεκ, Νίκ, να πούμε στο εξή. Ναι. Ναι. Άντριου Τζακ, Χάντερ, Στέγιος, Ντέρεκ. Νεκδίλα. Ντέρεκ. Χάντι Σάμψον. Πέρσι χτύπησα το top 5 ακριβώς. Ντέρεκ, Χάντι Σάμψον. Όχι, περίμενα. Όχι, να κάνω άλλη αναμεσιά, επειδή είναι να τα ξαναλλάξουμε. Ντέρεκ, Νίκ, Χάντι Σάμψον. Οκ. Αφού να έχει ενδιαφέρον. Ντέρεκ, Νίκ, Χάντι Σάμψον. Άντριου, Μπράντον. Άντριου Χρήστου. Άντριου Χρήστου, Μπράντον. Μιχαήλ. Είναι πιο ματσουάρο ο Άντριου που τον Μπράντον. Λοιπόν, Άντριου. Επειδή είναι μαύρος, ρε, έχει thick skin γι' αυτό. Ναι. Λοιπόν. Πώς το λέγει ο Κούμπα? To put the 10 libras of lard on his back. Ναι. Για τον Μαρκ Χέκτορ που έλεγε αν ήμουν αυτός θα ήμουν στον Ολύμπια. Όμως και λέει. Ναι. Λοιπόν. Και ο έλεγας. Πάμε. Είδες το, σε δίλημα. Ναι, Πεϊρούς. Εντάξει, έκαμε predictions. Είναι της εβδομάδας του. λοιπόν, τι νομίζω αν δεν το θέλω. Ντέρεκ, Ναι, μεγάλωσε πολλά πούς της. Χάτι, Νίκ, Σάμσον, Πάλι να Ω, ξέρεις πέτες του δώσει. Άντριου Τζακ, Μάρτιν. όχι. Ρε, Μπράντον, εξιάσαμε τον ρεγάμο του. ποιον? Τον Μπόνακ. δεν να βάλεις Μπόνακ top 6, ρε. Θα είναι top 6 εσύ. Δεν προέχασε που τον Πεϊρούς Αυτό, Και όπου τον αυτό. είχα. Σωστό, σωστό. και που τον είχα.
Πάμε. Πες μου το ξανά το top 6 μου. Derek Είναι Caddy, Nick Sampson, Andrew Jack. 5 και έμεινε μου έκτος. Ναι. Λαμπράτα, λαμπράτα, λαμπράτα. Όχι ρε. Δεν Είμαι μπορείς να μεταξύ, πιάσεις. είμαι μεταξύ Μπουν Μπράντον Κάρι και Λαμπράτα να πω Μπράντον Κάρι. Πέρσι Επειδή το ήταν Price. πέπτος. Ο Κάρι ήταν πέπτος πέρσι. Τέταρτος, έδερνε τον Άντρου Τζακ. Τέταρτο. Και έπαθε Και και ήταν μες κατεβάσει στα το βάθρο. νοσοκομεία και ναι. Αχα. Άρα έκτος ο Μπράντον, ναι. Άλλαξε και προπονητή ψυχολογικά, μπορεί να νιώσει μια μάντια το boost φρεσκά ότι κάνει κάτι άλλο. Ναι, έφυγε Μακρά. από τον Αμπτούλαχ. Τούλα. Λαρέ καλαμαρέτη. Έλα καλαμαρά. Ποιος είναι τούτο ρε. Ο Μπυρούζ. Περούς. Σαν έναν γκολ. Σήμερα τώρα. Γάμο το Αυτό είναι προηγούμενο. Αυτό είναι 4 Σεπτέμβρη. Τον είδα από κοντά εγώ. Σήμερα είναι αυτό. Παιδιά, εγώ είμαι Είναι Σούλιγχαμ. Derek Handy Nick Δεν είχα την νίκ, οκ. Samson. Μ' αρέσει πολύ ο Samson. Θέλω κάποια μέρα να δω στην Ολύμπια, αλλά θέλει Και εγώ το ακόμα. ίδιο, και εγώ το ίδιο ρε φίλε. Τον θυμάμαι θυμάσαι την προετοιμασία που έκανε που παίξε στην Κορέα και έκανε αεροβική μέσα στο Τον ξενοδοχείο. θυμάμαι πριν 10 χρόνια που Στην έχασε Ελλάδα. Από τον από Μάγκο! το Μάγκο στον Άφλιο. I've beaten the Samson down. Είδα τη φωτογραφία. Άντριου, πέμπτος. Μπιρούζ έκτος. Παιδιά, ο Μπιρούζ είναι τρομακτικά καλός. Δεν τον έχουμε δει ποτέ στο Olympia Stage. Αλλά Ε, τον έχουμε δει δίπλα σε άλλους που κερδίζει ο πρώτος. Λεωνίδα μου, είσαι σίγουρος ότι έπιασε τη βίζα. Δεν ξέρω ρε φίλε, αυτό νομίζω Ε, άκουσα. Όχι, όχι, όχι. Το τελευταίο podcast αφού έγινε και η ανακατοσιά με τον Μίλος και τον, να μου τον λαλείτε τον άλλον, τον desktop. Όχι, όχι, είναι το κύριος που ζαλώ που μιλά παράξενα, ο Άιβαν. Ναι, γιατί έστειλε του ο Μίλος κάποια χαρτιά γιατί πουσάρουν να βγει η βίζα του και έκαμε τα publish κοινός, έγινε μεγάλη η ανακατοσούρα. Έχει βίζα, ή δεν έχει ρε. Νομίζω Νομίζω ακόμα είναι πως. Ωραία, εγώ in θα τον, process. θα τον βάλω μέσα, παιδιά, γιατί έχω γανακτήσει να τον δω στη σκηνή. Άμα δεν είναι αυτός, θα είναι, Να θα είναι κάνουμε, ο Μπράντον Όλα Μπράντα, δεν ξέρω. να κάνουμε και Θέλω απλά Μπιρούζ. prediction. Να κάνουμε και Ε? prediction αν ευκήγεν η βίζα ή όχι. Αν θα παίξει. Αυτό είναι στοίχημα. Δώσ' μας ένα αλλακτικό να δεν παίξει ο Μπεϊρούς για έκτον. Βασικά, Ωραία. τον Θα Μπεϊρούς βάλω για το, έκτον έχει τον Τζοστέγιο και ο Λέο. θα βάλω τον Όχι Μπράντον ρε, άμα είναι. εκ των ποιος σου έβαλα Α, εγώ. όχι, sorry. Μόνον ο... Βασικά ξέρετε τι, ο Μπράντον από τα update, ξέρεις, δεν είναι ρεαλιστικό, γιατί δεν ξέρω πώς θα βγει τώρα με τον άλλο προπονητή. Από τα updates του δεν είναι όπως ήταν. Δεν μου φαίνεται όπως Πότε κατεβαίνει βάλει τρελά συνήθως. updates ο Μπράντον ρε φίλε. Πότε έβαλε ένα update και πεις, «Ω, Μπράντον, πάντα έρχεται που το πούτε, τάκ». Κοίταξε, να σας ρωτήσω κάτι. Πέρσι θεωρούσατε ότι ο Μπράντον ήταν τετάρτος. Όχι. Εννοείς εμφανισιακά, εγώ ναι, είχα το βάλει τέταρτο. Είχε Ναι. πολύ καλό condition, ρε παιδιά, και τα muscle bellies του είναι αλλού του ανθρώπου. Ναι, ναι. Από πάνω ρε φίλε, έξω από κάτω είναι πολύ. Ενώ Μπεϊρούς απλά με έναν Ολύμπια. Ενώ Μπεϊρούς με πιο κακό condition και καλύτερα muscle bellies. Το διαφορετικό χρώμα. Δεν έχω updates για να πω Brandon, κατάλαβες. Δεν έχω updates. Βλέπω τώρα το Instagram του, Ούτε, δεν έχω ούτε, updates. ούτε από πίσω ρε φίλε. Δεν ξέρω γιατί για μένα δεν μου γεμίζει ποτέ το μάτι ο Μπράντον. Δηλαδή πίσω hamstrings, γλουτούς, για μένα είναι λυπής, πολύ ελλειπής αθλητής. Ο Νίκ είναι πολλά πιο complete ας πούμε. Θα βάλω το Hunter. Άρα όχι Μπράντον. Χάντερ. Hunter, ναι. Αν παίξει ο Μπεϊρούς, τον έχεις τον Μπεϊρούς. Αν δεν παίξει, Ναι, Χάντερ. σίγουρα. Οκ. Κάτι ωραίο που έφυγε δάμε, επάναμε όλοι πέπτον τον Άντριου Τζακ. Ναι, πεντάδα πιστεύω, παιδιά, well deserved. Ναι. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Λεωνίδα μου. Χάρηκα πολύ, παιδιά, Θα για αυτή την ξαναπούμε και μετά το προξενία. Ολυμπιά. Και πριν το Λιμπεφτά που να μιλήσουμε, που κάνα νέο. Καλή προπόνηση. Θα πάει να κάνεις πόδια τώρα από τη δάση στο Ισταμπούλ. Τώρα έχω πόδια. Για κάτσα να κάνουμε ένα τσέκ, να δούμε τι έχουμε. Άρα έχει feast σήμερα 5.000. Περίμενε, κάτσε. Δείξε μας τα gains. Όπα. Όχι ρε, και πίσω να δούμε, condition, πίσω γύρνα.
Καλή φωτογραφία στο. Δείξε κόλλο, δείξε Ο Κούμπα κόλλο. λαλεί του ότι πρέπει να κάνει mini cut τώρα. Τώρα πρέπει να Μίνι κάνει cut. κάτι. Πρεπ, πρεπ. Ο Ω, ένας, ο ένας λαλεί του πρέπει να κάνει mini cut, ο άλλος λαλεί του πάμε πολλά καλά. Είμαστε μπόμπα. Εντάξει, αν χρειάζεται να μείνει κάτι ή όχι, νομίζω μπορούμε να το καταλάβουμε. Επίσης, περίμενε. Δείξε κόλλο. Περίμενε. εντάξει, μην το πάρεις άλλον πάνω. Εντάξει, Να σου πω, γίνει πορνό τον το podcast. φωτογραφία τώρα που πρέπει. Α, εντάξει, λίγο. Α, μπράβο, έχουμε και γλουτούς. Κάτι κάνεις, κάτι κάνεις. Κάτι Ένα κάνεις. διοριδικό και σε Κάτι ρεύμα. κάνεις. Έβαλες hip thrust, κάνεις τα hip thrust σου φέτος. Κάνεις τα hip thrust σου φέτος, λέω. Ή τα skip... ή τα skip- Λέω, κάνεις τα hip thrust σου φέτος ή τα σκιπάρεις. Όχι, δεν μου είχε βάλει όμως κύπρο στο Κούμπα. Μάλιστα, RDL σου βάζε με ένα πόδι, κάτι έτσι. μάλιστα ο Μάρτιν μου έβαλε standing abductor σαν άσκηση, είναι αυτό που πιάνεις και ανοίγεις. Έκανα 3 σετ και πήγα να κάνω RDL. Ξεκινάω με 60 κιλά και έκανε cramp ο γλουτός μου. Boom, hot news, μόλις ο Λεωνίδας έκαμε publish. Ήρθε ο Ποιος είναι ο καινούριος του προπονητής. Γι' αυτό, άκου για να πιάμε views ρε χαρή, άκου να μου να γάμεις. Για να Πες μου. πιάμε views. Γράψεις. Γράψε. Πας στο YouTube, ο καινούριο. Αποκάλυψη τώρα, ο καινούριος προπονητής του Λέω Αμφ. Είναι ο Μάρτιν. Είναι ο Μάρτιν. Είναι ο Άντριου Κρίστου. Παμ! Είναι ο Μάρτιν Φίτσβοντ. Είναι- Είπεν το τώρα ότι είναι ο Μάρτιν. Είναι ο Μάρτιν Winston και μόλις πριν 7 λεπτά έκανε και άλλον προ. Πολύ καλό στο να πιάνει condition και στο να κάνει ανθρώπους μεγάλους. Που εγώ, παιδιά, πέρα την πλάκα, μπορεί να μην είμαι open αθλητής ή κάτι τέτοιο, αλλά επειδή έχω ένα weight cap 105 και 7 σαν amateur, 110 στην classic, σαν bro, πρέπει να είμαι 130 κιλά. Οπότε χρειάζεται. Ναι. Τρέμε. Να τρέμει ο Σύμπαν. Να κάνω μια τελευταία ερώτηση του Λεωνίδα. Με την αλλαγή του προπονητή τώρα που έκαμε, πού νιώθει ότι θα κάνει τις περισσότερες βελτιώσεις, πού νιώθει ότι θα τον βοηθήσει περισσότερο ο Μάρτιν από τον προηγούμενο προπονητή τέλος πάντων. Αρχικά αναζωπήρωσε μέσα μου λίγο την αγάπη μου για το bodybuilding, γιατί στο τέλος τράβαγα απλά τον εαυτό μου να πάω γυμναστήριο και με θυμάμαι να είμαι 15 χρόνων να έχω ένα μπουκάλι νερό και να πηγαίνω χωρίς νερό, χωρίς να έχω πιει νερό πριν, χωρίς να έχω φάει, απλά ένα μπουκάλι και να πηγαίνω gym. Και λέω καλά. Τότε πριν 9 χρόνια πήγαινε απλά gym και τώρα τραβάς τον εαυτό σου για να πάει γυμναστήριο. Δεν είναι λίγο λάθος αυτό για κάτι που αγαπάς? Του έδωσε motivation. Ναι, μου άλλαξε λίγο τη φιλοσοφία αυτό που έχω μάθει, το ότι πάρε το τρίποδο, βγάλε βίντεο. Μου λέει δεν θέλω τίποτα τέτοιο. Θέλω να πηγαίνεις μέσα. Όταν φύγεις να είσαι, μου λέει, να μην μπορείς να περπατήσεις σε προπόνηση, να προπονηθείς train like an animal and go home. Αυτό θέλω. Get in, train like an animal, get destroyed, go home. Αρκετά διαφορετική προσέγγιση. Ναι, Ναι. και παιδιά πιέζουμε φαγητό τώρα και συνεχίζω να είμαι στο condition που είμαι. Δηλαδή, δεν χάλασε αυτό το πράγμα. Πόσες Βέβαια, σερβίρες τρως στο leg day? 5.400 τώρα στο leg day. Δείξε μας τους κοιλιακούς σου. Περίμενε, βάλε ένα καπελάκι το Βασίλη ρε και μετά. Πίκο Κάτσε κάτω, είσαι οκ. Καλός ρε, καλός. Καλός είναι καλός. Εντάξει, βέβαια τα φαγητά μου είναι ρύζι, δημητριακά από ρύζι, ψωμί, oatmeal cream of rice. Οπότε είναι όλα πολύ έφευτα. Δεν με χαλάει καθόλου το 5,4. Πιστεύω ότι μπορώ να πιέσω κι άλλο. Πιο απλό approach, πιο basic stuff. Γενικά είναι πιο old school και στο assistance και στην προπόνηση. Δηλαδή η προπόνηση μου τώρα έχει παραπάνω volume και βλέπω, μου αρέσει. Π.χ. βλέπω τα πόδια μου ότι είναι fuller. Το οποίο το έκανα συζήτηση και με το Σουμάκη λίγο. Μπορεί να διαφωνήσετε, να συμφωνήσετε, αλλά γενικά όταν κάποιος κάνει volume ενώ μπορεί να το αντέξει, π.χ. βλέπει old school days, τα muscle bellies και λοιπά φαίνονται λίγο πιο full. Πιο ψημένα. Λίγο placebo, λίγο... αλλά το παρατήρησα όντως. Το λέω και πάνω μου τώρα που έχω αλλάξει το προπονητικό μου στυλ. Οπότε θα δοκιμάσω. Σίγουρα θα πάρω ένα νέο ρέθισμα από κάτι άλλο σε κάτι τελείως διαφορετικό. Και δεν κάνω κάτι αυτή τη στιγμή, κάνω Hellfest αυτή τη στιγμή. Οπότε μόλις ξεκινήσω να πιέζω, γιατί μου είπε έχουμε λέει 15 εβδομάδες growth phase, θέλω να πιέσουμε σίγουρα πάνω από τα 120 κιλά. Πρώτη φορά ever, δεδομένου ότι μου λέει φαίνεται, λέει ότι μεγαλώνεις lean, οπότε θα μας είναι μια χαρά αυτό το κομμάτι. Θα κάνω prep, το prep μου θα είναι μικρότερο, θα έχει μέσα cardio, που
Το προτιμώ να έχω κάρδιο από το να λέω «Α, δεν κάνω κάρδιο, αλλά τρώω 2.500 θερμίδες». Θέλω να βάλω κάρδιο μέσα, γιατί το κάρδιο δουλεύει καλά πάνω μου. Δεν με ενοχλεί π.χ. στα πόδια, ας πούμε. Και μου είναι πιο ψυχοφθόρο να κάνω 25 εβδομάδες προετοιμασία, δηλαδή το μισό χρόνο, και προτιμώ να κάνω αυτό το approach. Μου βγάζει κάτι, με κάνει να τα αγαπάω όλο αυτό. Ξανά. Μάλιστα. Καταλαβαίνει ο Αντρέας, θέλω να πω ακριβώς. Ναι, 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 ναι. Κοίτα, εγώ έχω δοκιμάσει τα πάντα. Είναι αυτό που λέει ο Λεωνίδας, εξαρτάται με το τι προτιμάει ο κάθε αθλητής. Ενώ ο Κούπα είναι λίγο my way or no way. Δηλαδή θα του κάνει όπως θέλει αυτός. Αυτό ακριβώς. Και εγώ δεν θα έφεγα από τον Κούμπα αν δεν μίλαγα πρώτα με πολλούς αθλητές και παλιούς και παιδιά που είναι τώρα, για να πάρω και μια γνώμη, να δω λίγο πώς δουλεύει μαζί τους, πώς αντιδράει σε αυτούς. Απλά παρατηρώ όσο περνάει ο καιρός ότι όσοι έχουν πει στην ομάδα, ότι φεύγαν αθλητές και ερχόντουσαν τα lifestyle ή παιδιά τα οποία ήταν 75-80 κιλά, που δεν είναι κακό, γιατί και εγώ έτσι πήγα, αλλά βλέπεις ότι σε ένα σημείο υπάρχει ένα switching point που Ναι. μπορεί να πεις, OK, μήπως πρέπει να κάνω κάτι πιο. Ο νέος μου πιο προπονητής, όλοι οι αθλητές σχεδόν είναι πάνω από 105-110 κιλά στο off-season, σίγουρα. Οπότε βλέπω ότι μπορεί να διαχειριστεί αυτούς τους ανθρώπους. Θεωρείς η αλλαγή του στυλ προπόνησης που είναι τόσο μεγάλη, βασικά πώς νιώθεις τώρα που κάνεις περισσότερο volume προπόνησης, ε, με το κομμάτι του intensity και τα principles που είχες πριν? Είναι δύσκολο, απλά θα πω κάτι πριν κλείσουμε, ότι ξέρω ότι σίγουρα το σώμα μου θα κάνει adapt. Το μίλησα και με τον Μάρτιν, γιατί τώρα π.χ. δεν υπάρχει και μέσα το assistance. Όταν θα υπάρχει και assistance και μεγαλύτερο φαγητό, και εγώ μάθω σε αυτό το στυλ προπόνηση, θα πάρω κάτι πολύ μεγάλο πίσω. Και όπως είπα, μπορεί να μην είμαι πολύ, παρόλα αυτά έκανα, όπως είπατε, την πρόοδο τη μεγάλη, που λέω ότι δεν έχετε, που σας είπα ότι δεν έχουν δει παρόμοια σε ένα χρόνο στην Ελλάδα καλή ώρα. Ξέρω ότι μπορώ να πιέσω τον εαυτό να κάνει και άλλη πρόοδο. Και άλλη πρόοδο. Να κάνω πράγματα τα οποία κάποιος μπορεί να πει ότι ναι, δεν έβαλες τόσο stage weight ένα χρόνο. Όχι, εγώ θα πιέσω το να το βάλω. Μάλιστα. Καταλαβες. Θεωρείς ότι σου ταιριάζει καλύτερο το περισσότερο volume προπόνησης? Χρειάζεται και όσοι να το δούμε αυτό. Εντάξει. Αλλά το Για να δούμε τα τραβάω. results. Αυτό σίγουρα δεν θα βάλω ό,τι έβαλα στον πρώτο μου χρόνο που έκανα bodybuilding, Ναι, αλλά ναι. δεν δοκιμάσαμε ποτέ να κάνω. Και το coaching, καλώς ή κακώς, δεν είναι πάρε αυτό στο δίνω. Είναι δοκιμάζουμε πράγματα. Δουλεύουν στο Χάρη, δεν δουλεύουν στο Στέλιο όμως. Άρα ο Χάρης θα Μμμ, κάνει αυτό, ο Στέλιος θα κάνει. Του δουλεύει μμμ, του Χάρη καλύτερα. Ο Χάρης μεγαλώνει έτσι. Ο Στέλιος όχι, όχι, ίσα ίσα του είναι counterproductive, δεν μπορεί να αναρρώσει. Στέλιος μμμ. αυτό, ο Χάρης αυτό. Και όταν του είπα αυτό που μου άρεσε πάρα πολύ, του λέω μπορούμε να δοκιμάσουμε και το χ πράγμα. Μου λέει να σου πω, μου λέει, κανένας λέει από τους μεγάλους. Γελάω γιατί ξέρω τι είναι το χ πράγμα. Μου λέει κανένας bodybuilder, όπως μου λέει που θαυμάζει, με το να κάνει απλά ένα πλάνο. Όλοι δοκιμάσανε κάτι να δουν αν του δουλεύει ή όχι. Δεν σου λέω ότι θα γίνω ο Mr. Olympia, αλλά σίγουρα ίσως βρούμε κάτι που μπορεί να με σπρώξει ένα βήμα πάνω. Μάλιστα. Κάτι Βλέπατε. τελευταίο, κανείς δεν Πρέπει πήγε να Ολύμπια με το πιω. σταυρό στο χέρι. Και χωρίς Super Doll, ωραία, λοιπόν. Και χωρίς ενέσιμο σούπερ τρολ. Μάλιστα. Αυτό. Ευχαριστούμε, Λεωνίδα μου, Ωραία. για την παρουσία. Τέλεια, εγώ σας ευχαριστώ για τη φιλοξενία, Ωραίο. Ήταν πολύ παιδιά. Ωραία κουβέντα. ευχαριστήση. Μάθαμε πράγματα. Συζητήσαμε όμορφες κουβέντες. Λοιπόν, θα σε έχουμε μαζί μας και μετά το Ολυμπία σίγουρα. Τέλεια, τέλεια. Θα κάνουμε Καλή μαζί προπόνηση. Θα κάνουμε μέσα στο review του Ολύμπια. Ναι, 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 σίγουρα, σίγουρα. Λοιπόν, ωραία, έφυγε για πόδια. Θα μιλήσουμε. Άντε, Γεια σας, guys. παιδιά. Bye, Love you. παιδιά. Bye. Until next time. Θέλω για να την βάλεις cover.